φίλες, έχω μία ευχάριστη είδηση να σας αναγγείλω ότι εντός των ημερών κατατίθεται στον Άριο Πάγο η ίδρυση ενός νέου κόμματος. Οι πολίτες αποφάσισαν να πάρουν την υπόθεση στα χέρια τους. Μαζί μας βρίσκεται ο πρόεδρος του νέου κόμματος, κύριος Νικόλαος Πένζος. Κύριε Πρόεδρε, αποφασίσατε να κάνετε ένα νέο κόμμα. Αποφασίσατε εσείς και οι αγανακτισμένοι πολίτες να κάνετε ένα άλλο κόμμα. Γιατί? Γιατί δεν πάει άλλο μέχρι εδώ. Ο λαός μας λέει δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η κατάντια. Πάμε καθημερινά από το κακό στο χειρότερο. Είχαμε την υπόθεση στα Τέμπη, είχαμε τις υποκλοπές, είχαμε τα προβλήματα με τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους. Και μας βάλανε κι άλλο εχθές ένα νέο να κλείσουν τα ταχυδρομεία, δυστυχώς τα μισά ταχυδρομεία της Ελλάδος. Οι άνθρωποι ή δεν ξέρουν που βρίσκονται ή δεν ξέρουν τι κάνουν, δεν ξέρουν που πατάνε. Λοιπόν, δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Δυστυχώς, τα κόμματα που κυβερνήσανε τα τελευταία χρόνια την πατρίδα μας, μόνο προβλήματα μας δημιουργήσανε. Πάμε από το κακό στο χειρότερο. Μας δημιούργησαν ένα τεράστιο εθνικό χρέος, μας δημιούργησαν 1002 προβλήματα υγεία, στην παιδεία, την οικονομία. Λοιπόν, εμείς μαζευτήκαμε αγανακτισμένοι και προβληματισμένοι πολίτες από διάφορα κόμματα, από όλη την Ελλάδα και είπαμε κάτι πρέπει να γίνει σε αυτόν τον έρμο τον τόπο. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή άλλο η κατάσταση. Και αποφασίσαμε, μια και δεν βρήκαμε άλλη λύση, να δημιουργήσουμε ένα νέο πολιτικό φορέα, ένα νέο κόμμα που να δώσει διέξοδο στο μεγάλο αδιέξοδο που μας δημιουργήσανε όλοι αυτοί οι κύριοι όλα αυτά τα χρόνια και συνεχίζουνε. Το κακό για μας εδώ είναι ότι δεν έχουμε σοβαρή κυβέρνηση, αλλά δεν έχουμε και σοβαρή αντιπολίτευση. Γι' αυτό λοιπόν, βλέποντας ότι δεν μπορεί με αυτή την κατάντια να συνεχιστούν τα πράγματα, αναγκαστήκαμε να πάρουμε εμείς οι απλοί πολίτες της καθημερινότητας την υπόθεση στα χέρια μας και τους λέμε «Ως εδώ και μη παρέκει», λέει ο λαός. «Φτάνει κύριοι, φύγετε, αποτύχατε παταγωδός». Κύριε Πρόεδρε, πώς βλέπετε την όλη κατάσταση που ζούμε τώρα? Κοιτάξτε να δείτε, όπως είπα και προηγουμένως, δεν υπάρχει προοπτική και λύση καμία. Η Νέα Δημοκρατία κάθε μέρα δημιουργεί μόνο προβλήματα, λύσεις καμία. Και αυτό που λέει ότι εντός των ημερών θα δώσει ένα επίδομα, σε ορισμένους βέβαια, 250 ευρώ και το περιμένουν όλοι οι χαμηλοσυνταξιούχοι, με ανοιχτά τα σαγκάλας που λέει ο λόγος, 250 ευρώ, μαθαίνουμε ότι πρέπει να είσαι άνω των 62 ετών, πρέπει να είσαι, ξέρω εγώ, να μην έχεις άλλο εισόδημα, πρέπει να έχεις, δηλαδή θα πάρουν όπως πήραν πέρυσι το Πάσχα, θα πάρουν ορισμένοι, δεν θα πάρει ο κόσμος. Εμείς σαν πανελλήνιο προοδευτικό κίνημα, κυρία, επειδή ζούμε την καθημερινότητα και τα προβλήματα του ελληνικού λαού, λέμε δεν θέλουμε φιλοδορήματα, θέλουμε τη 13η σύνταξη. Λοιπόν, το πανελλήνιο προοδευτικό κίνημα μελετάει καθημερινά τη ζωή, τα προβλήματα του Έλληνα πολίτη και έχει λύσεις και προτάσεις για όλα τα θέματα. Και λέμε ότι μέχρι εδώ φτάνει πια, δεν μπορεί να συνεχιστεί ούτε με την κυβέρνηση ούτε με τα αυτά υπαρκτά κόμματα. Τι προοπτικές υπάρχουν στο νέο κόμμα, κύριε Πρόεδρε? Προοπτικές υπάρχουν πολλές. Όταν βλέπουμε ότι το 50% του ελληνικού λαού αγανακτισμένων και προβληματισμένων Ελλήνων δεν θέλει καν να ψηφίσει και έχει γυρίσει την πλάτη, όταν βλέπουμε ότι όλα τα κόμματα είναι στάσιμα και μείον, η Νέα Δημοκρατία, η οποία είχε 41% με το ζόρι τώρα να έχει γύρω στο 23%. Και τέρμα κύριοι της Νέας Δημοκρατίας, όλοι σας, εκεί που είσαστε και τώρα είσαστε το πρώτο κόμμα, αλλά δεν έχετε αυτοδυναμία, δεν έχετε ας πούμε προοπτική καμία. Γι' αυτό λοιπόν εμείς λέμε ότι υπάρχει προοπτική και αυτό που μας λένε
οι νεοδημοκράτες ότι θα πηγαίνουμε σε συνεχείς εκλογές, αυτό τα λένε οι άσχετοι και οι ατζαμίδες. Ναι, ότι θα πηγαίνουμε συνέχεια εκλογές μέχρι να αγανακτήσει ο ελληνικός λαός και να μας ξαναψηφίσει. Δεν πρόκειται, κύριε, να σας ξαναψηφίσει ο Έλληνας πολίτης. Θα σας στείλει εκεί που έστειλε και τον κύριο Τσίπρα. Αν και εσείς όλοι σας οι νεοδημοκράτες, οι δεξιόστροφοι δημοσιογράφοι, φαγώνεστε από το πρωί ως το βράδυ ο Τσίπρας και ο Τσίπρας και έφυγε ο Τσίπρας και θα κάνει κόμμα ο Τσίπρας και έφυγε ο Τσίπρας και θα γίνει τι. Τι θα κάνει ο Τσίπρας? Ο Τσίπρας δεν μείωσε τις συντάξεις, δεν μείωσε τους μισθούς εκεί πέρα, δεν διέλυσε τα πάντα, δεν πούλησε τη Μακεδονία, δεν έκανε την ανάποδη κολοτούμπα που λέει ο ελληνικός λαός. Άλλα ψήφισε και άλλα βγήκε και είπε με το δημοψήφισμα. Απέτυχε ο Τσίπρας, έχασε 2 φορές από τον κύριο Μετσοτάκη και ευελπιστεί να ξαναπάει να κάνει κόμμα, να ξαναχάσει πανηγυρικά. Μη μας λέτε, κύριε Τσίπρα, ότι δεν είστε ουραγός και συνεργός του κυρίου Μετσοτάκη και της καταστροφής. Και εσείς ευθύνεστε. Εσείς ευθύνεστε που ήρθε η Νέα Δημοκρατία και φτάσαμε ως εδώ. Έχετε όλη ευθύνη. Λοιπόν, όλα τα κόμματα αυτή τη στιγμή, κυβέρνηση και αντιπολίτευση, ναι, είναι πολύ χαμηλά. Έχουμε 9 κόμματα στη Βουλή και είναι όλα μείον. Έχουμε 3 κόμματα τα οποία ετοιμάζονται να ξαναμπούν, όπως ο κύριος Τσίπρας, όπως ο κύριος Σαμαράς και εμείς. Εμείς λοιπόν, ναι μεν μας βλέπουν και μας πιστεύουν όλοι αυτοί οι κύριοι και μας φοβούνται, διότι είμαστε η μεγάλη δύναμη. Είμαστε η δύναμη του ελληνικού λαού. Ο ελληνικός λαός έδειξε και στις δημοτικές εκλογές. Ο κύριος Μπακογιάννης ήταν παντοδύναμος. Και βέβαια ελπίζανε όλοι ότι θα τον έχουμε ξανά δήμαρχο της Αθήνας. Το Πασόκ δεν είχε καμία ελπίδα και κανένας άλλος. Είχε 8% στην Αθήνα. Κατέβηκε αυτός ο άνθρωπος, πήρε 24% και πήγε στο δεύτερο γύρο. Στο δεύτερο γύρο λέγανε όλοι οι δημοσιογράφοι, όλα τα κανάλια, όλα τα ραδιόφωνα, όλοι οι δεξιόστροφοι εκεί πέρα, τι πάει να κάνει αφού δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Ο ένας έχει 44 και ο άλλος έχει 24, τι πάει να κάνει τώρα? Και κύριε, έγινε το μεγάλο θαύμα. Ο ελληνικός λαός έκανε αυτό που πρέπει, ας πούμε. Έγινε η ανταστροφή. Ο κύριος Μπακογιάννης έμενε εκεί που έμενε και οι Αθηναίοι ψήφισαν δημοκρατικά και υπεύθυνα και βγάλανε άλλο δήμαρχο. Πήρε γύρω στο 55% πόσο πήρε, θυμάμαι ακριβώς αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, το ίδιο θα γίνει και με εμάς τώρα. Φοβόνται στη Νέα Δημοκρατία οι νοικοκυρέοι και οι κεντρώοι αποχώρησαν και αυτή είναι μια μεγάλη δύναμη. Είναι ένα 13 με 15%. Αυτοί πλησιώνουν εμάς. Έρχονται καθημερινά στα γραφεία μας, μας παίρνουν τηλέφωνα, βρισκόμαστε με όλο αυτόν τον κόσμο. Εμείς λοιπόν θα κάνουμε τη μεγάλη έκπληξη και παρόλο που τα ραδιόφωνα, οι τηλεοράσεις και όλοι αυτοί οι κύριοι σκοπίμως μας αγνοούν, θέλουν να μας αγνοούν, ενώ κατά βάθος, ας πούμε, τους τρώει η αγωνία. Τι θα κάνει το νέο κόμμα, τι θα κάνει το Πανελλήνιο Προοδευτικό Κίνημα. Εμείς θα κάνουμε τη μεγάλη έκπληξη. Γι' αυτό καλούμε κάθε δημοκράτη, κάθε Έλληνα πολίτη που αγαπάει τον εαυτό του και τον τόπο του να συστρατευτεί μαζί μας. Τώρα είναι μια μεγάλη ευκαιρία. Εμείς δεν λέμε για την πολυπόθητη αλλαγή που έλεγε το Πασόκ, αλλά εμείς λέμε απαλλαγή από αυτούς. Απαλλαγή εδώ και τώρα. Το νέο κόμμα, το Πανελλήνιο Προοδευτικό Κίνημα, να ξέρετε κύριοι, και στη Βουλή θα μπει και συμμετοχή στην επόμενη κυβέρνηση θα έχει. Διότι μπορεί η Νέα Δημοκρατία να λέει ότι εμείς θα πηγαίνουμε τον κόσμο συνέχεια σε επανελλειπτικές εκλογές. Μπορεί το Πασόκ αυτή τη στιγμή και στην πρέπει να πει ότι δεν συνεργαζόμαστε με τη Νέα Δημοκρατία και με κανέναν. Όλοι θα συνεργαστούμε για να έχουμε μια νέα κυβέρνηση.
Μπορεί να μην είναι ο κύριος Μητσοτάκης, μπορεί να μην είναι αυτοί οι κύριοι που είναι τώρα, αλλά τα κόμματα δεν θα τους ακολουθήσουν. Λοιπόν, θα έχουμε συμμαχική νέα δημοκρατική κυβέρνηση και να ξέρετε θα πάμε καλά. Οι μονοκομματικές κυβερνήσεις τόσα χρόνια αυτές ρημάξανε τον τόπο. Να τα χάλια της Νέας Δημοκρατίας, να και του κυρίου Τσίπρα. Μάλιστα. Θα σας κάνω άλλη μια ερώτηση, κύριε Πρόεδρε. Αν θα κατεβείτε στις επόμενες εκλογές? Εμείς γι' αυτό ετοιμαζόμαστε. Πανελλαδικά. Και στις επόμενες εκλογές, όποτε και αν γίνουν, άλλοι λένε ότι θα γίνουν το Μάρτι μήνα, άλλοι λένε θα γίνει του χρόνου, όποτε και να γίνουν, εμείς ετοιμαζόμαστε καθημερινά να είμαστε έτοιμοι για να δώσουμε την έκπληξη και την απαλλαγή του ελληνικού λαού από όλους αυτούς. Και να ξέρετε, κύριοι, ότι θα πάμε πάρα πολύ καλά. Έχουμε αξιόλογα στελέχη. Έχουμε ανθρώπους της διπλανής πόρτας. Εμείς δεν πήραμε φίρμες όπως κάνουν η Θίαση και τα μεγάλα κόμματα, έχουμε τον τάδε. Εμείς διαλέγουμε απλούς καθημερινούς πολίτες. Ανθρώπους λοιπόν που συμφωνούν με τις αρχές του κινήματος, συμφωνούν με το κόμμα και συμφωνούν και με αυτά που λέμε θα κάνουμε. Σε μια άλλη συνέντευξη θα πούμε για τις θέσεις του κινήματος και τι θέλουμε να κάνουμε. Την άλλη Κυριακή, το άλλο Σάββατο μάλλον, θα έχουμε εδώ το πρώτο πολιτικό γραφείο που θα κάνουμε για ένα νέο ξεκίνημα. Και μετά θα κάνουμε μια συγκέντρωση μεγάλη στο Grand Hotel στην Ομόνια. Θα καλέσουμε εκεί πέρα μέλη και φίλους, γιατί δεν χωράμε εδώ πέρα, είμαστε τώρα πάρα πολλοί. Και θέλω να πω το εξής. Έχουμε πολιτικό γραφείο από 10 μέλη. Κάναμε κεντρική επιτροπή από 20 μέλη. Και κάναμε και Εθνικό Συμβούλιο από 100 μέλη. Θα κάνουμε βέβαια μετά τις εκλογές, γιατί τώρα δεν έχουμε τη δυνατότητα και πρέπει να γνωριστούμε βέβαια μεταξύ μας καλύτερα. Θα κάνουμε συνέδριο και εκεί θα αποφασίσουμε και για τον Πρόεδρο και για το Πολιτικό Γραφείο και για την Κεντρική Επιτροπή, για καινούργια στελέχη. Όποιος θέλει και μπορεί και αντέχει να έρθει μαζί μας. Καλούμε κάθε Έλληνα πολίτη, κάθε δημοκράτη να έρθει μαζί μας να αγωνιστεί, γιατί αξίζει. Η Ελλάδα αξίζει καλύτερη τύχη. Εμείς λέμε, είμαστε το κόμμα που εκφράζει τον επαγγελματία, τον αγρότη, τον συνταξιούχο, τον εργαζόμενο, την νεολαία και τον μη προνομιούχο Έλληνα. Είμαστε κεντρώοι, ούτε δεξιά ούτε αριστερά. Εμείς δεν λέμε σύντροφοι, όπως λένε οι αριστεροί, και δεν λέμε κύριοι όπως λένε οι δεξιοί, αν και δεν είναι κύριοι. Εμείς λέμε φίλες και φίλοι, γιατί είμαστε όλοι αδέλφια, είμαστε φίλοι όλοι. Και όλοι έχουμε τον ίδιο σκοπό, να αποβάλουμε αυτή την κακή νοοτροπία και αυτούς τους κακούς ανθρώπους που βασάνισαν τον τόπο μας. Ευχαριστώ. Κύριε Πρόεδρε, σας εύχομαι καλή επιτυχία στην όλη προσπάθεια και να ξέρετε ότι είναι χαρά και απέτηση όλων των αγανακτισμένων Ελλήνων. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ και σας περιμένω. Τα γραφεία μας είναι Κάνικος 12 και τα τηλεφωνά μας είναι 697 91 12 266. Επανάλαβε αν έχεις την καλοσύνη, μήπως δεν προλάβαμε. Για πληροφορίες τα τηλέφωνά μας είναι 697 91 12 266. Σας ευχαριστούμε. Καλημέρα σας.